Έλα, μόνο νησί. Γιάννη. Θεόπρεπος, αν μας είναι Θεής, τον Πατέρα και τον Υιόν και Πνεύμα το Θείον, Χριστιποστά των κράτων, την μία βασιλεία και κυριότητα. Πάντοτε νικαίοι και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Για την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιών των εναυτών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου σε Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του δούλου του Θεού Ιωάννου και ζωής του Θεού Γεωργίας, των υμνηστούμενων αλλήλης και σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του παρασχεθήνη αυτής τέκνα, της διαχύνη γένους και πάντα προσεπτήρια αιτήματα του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του γραφήν αυτής αγάπην τελείαν, ειρηνική και βοήθεια του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του φυλαχθήνη αυτούς εν ομονία και εβαία πίστη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ευλογηθήνη αυτούς εν ομονία και βεβαία πίστη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του διαφυλαχθήνη αυτούς και να με πτωμιωτική πολιτεία του Κυρίου δεηθόμεν, δηλαβούν σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, φυσικάρει εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίγκαιαη και εις τους αιώνας των αιώνων αυτούς, της Ευαγγελίας κληρώνους αναδείξας, αυτός ευλόγησον και τους δούλους σου τούτους, οδηγών αυτούς, εν παντή έργο αγαθό, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Υιός υπάρχει, και συνδόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίγκαιαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση, τας κεφαλάς ημών, το Κυρίο κρίνατε, Κύριος Θεός ημών, ότι είναι εξεθρόμορες και ψάμενος, η Εκκλησία παρθένων αγνήν, ευλόγησον τα μνήστρα ταύτα, και ένωσον και διαφύλαξον τους δούλους σου τούτους, εν ειρήνη και ομονία. Σιγά πρέπει πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ικαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Παραβονίζεται ο δούλος του Θεού Ιωάννης, την δούλη του Θεού Γεωργία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Παραβονίζεται ο δούλος του Θεού Ιωάννης, την δούλη του Θεού Γεωργία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Ο δούλος του Θεού Ιωάννης παραβονίζεται την δούλη του Θεού Γεωργία, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Παραβονίζεται η δούλη του Θεού Γεωργία, τον δούλον του Θεού Ιωάννη, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Παραβονίζεται η δούλη του Θεού Γεωργία, τον δούλον του Θεού Ιωάννη, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Η δούλη του Θεού Γεωργία, τον δούλον του Θεού Ιωάννη παραβονίζεται εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν.
Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε Λέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο το παιδί του Πατριάρχου Αβραάμ συμμορφθείς εν τη Μεσοποταμία, στελέχος του Κύριε αυτού Ισαγγινέτ και διαμεσητείας, ιδρές τραβαριστερές και ευαγγαλίψας, αυτός ευλόγησον, τον αγώναν των δούλων σου, Ιωάννη και Γεωργία, και στήριξον τον παραυτής, λεληθέντα λόγων, βεβαίωσον αυτούς στην παρασού Αγιανότητη, σίγαρα παρχής δημιουργήσας άρσεν και θύρι, και παρασού αρμόζαν τριγενή, της βοήθην και δοχήν του γένους των ανθρώπων, αυτός ο Κύριος προσημών, σ' στην αλήθεια και την οικονομία σου, την Ευαγγελία σου, τους δούλους σου, τους πατέρας ημών, της καθηκάς στη γενιά, η γέννους εκρετού σου, βίλας του δούλου σου Ιωάννη και δούλου σου Γεωργία, και στήριξε το ραβόν αυτόν πίστη και ομονία και αληθεία και αγάπη. Σίγαρ και επιδείξας, δύο στο ραβόν και αστερίας εν παντή, δεκτηριδίου, εδώ η εξουσία του Ιωσήφ εν Αιγύπτο, δεκτηριδίου φανερώθη η αλήθεια της Σάμαν, ουράνιος εκτήρμου γέγον επί των άστων ιών, δόντερκα φυσί δακτύλιον στη χείρα αυτού και ρέγκαντε στο Μόσχο, προσυδεστοθήσατε και φαγόντες το πραθόμεν, τη δεξιά σου Κύριε, το Μωυσήνες τραπέδεσε την εθρά θαλάσσι, φύσε το λόγο στον κρατεό, το βαρχείο στο ψηλό. Αυτός σου Κύριε Δέσποτα, ευλόγησον το δακτυλοθέσιον τούτων, λόγων και αγιάζοντα σύμπαντα, και εσύ την δόξα να αναπέμπομε, το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα την εγκαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Συ ο Θεός, η ελπίσιμο δόξα Συ. Χριστός ο αληθινός, ο ημών της πρεσβείας, της Παναγίας του Μητρός και Παναχράντου δυνάμει του Τιμίου και Ζωβίου Σταυρού, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Δόξου Αποστόλου και Ευαγγελιστού, Ιωάννου του Θεολόγου, του ηγαπημένου μαθιού του Κυρίου, το Αγίον Δόξου Μεγαλομάρτυρας Γεωργίου Τροπιοφόρου, το Αγίον Δόξου Μεγαλομάρτυρας Προκοπίου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, και πάων των Αγίων ελεήσε και σώσει ημάς, σ' αγαθός φιλάνθρωπος και ρήμον Θεός, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Οι πορευόμενοι εν τες οδείς αυτού, δόξα Συ ο Θεός ημών, δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλογημένη η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε, περ της άνωθεν ειρήνης, της σωτηρίας των ψυχών ημών, του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ της ειρήνης του σήματος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών, και εις των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του Αγίου οίκου τούτου, και των μεταπιστέως ευλαβίας, και φόβου Θεού ησιών των εναστών του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Χριστών, του Τιμίου Πρεσβυτερίου σε Χριστό διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του ευλογηθήνε των γάμων τούτων, στον εγκανά της Γαλιλαίας του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του παρασκευήν αυτής σοφροσύνη και καρπών Κυρίας προσυφέρον του Κυρίου δεηθώμε, την αυτής ευτεχνίας απόλαυση και ακατάγνωστον διαγωγή του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του δωρηθήνε αυτής τεκρήμη, πάντα προς σωτηρία αιτήματα του Κυρίου δεηθώμε, υπέρ του ρηστήνε αυτούς τεκρήμας, από πάση λήψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε, Παρθένου Μαρίας, Τραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους, και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό τον Θεό παραθόμεθα, ότι πρέπει σε πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την εγκαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε Λέησον. Ο Θεός ο άχραντος και βακτήσεως δημιουργός, την πλευρά του προβάτων Αδάμ, και αστήφθη ανθρωπία, της γυναίκα μεταμορφώσας, και ευλογίας αυτούς και ημών,
αξάνεστε και πληθύνεστε, και της γης κατακυριεύσατε και αφωτέρους αυτούς σε μέρος αναδείξατε και στις υγείας. Η γένεια αυτού του καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα, και προσκοληθήσετε τη Δία γυναική, και έσον τη δύο σαρκαμία, και ως ο Θεός συνέταξεν άνθρωπον μη χωριζέτο, το θεράποντάς του, το δικαπατριάρχας αναδείξατε, τον Ιωσήφ και την ασθενές της δέξας, καρπό μεδοποιίας αυτής τον Εφραίμ και τον Μανασί χαρισάμενος, τον Ζαχαρία και τον Ισάη προσεξάμενος και τον τόπιον αυτόν προδόμων αναδείξατε, που εκ της ρίζη εσέ, το κασάρκα πλέστα στην επάρσενο, και εξ αυτής σαρκωθείς και τεχθείς, σωτηριάν του γένους των ανθρώπων. Ευλόγησον των γάμων τούτων και παράσχουν της δούλης του τούτης, πρόβιο σπέρμα, την επιτέκτης χάρη, της δόξης των αμαράντινων Στέφανο, αξίωσον αυτούς, ειδήν τέκνα τέκνο, την κήτην αυτών, επιβουλευτών διατήρησον, και δώσ' αυτής, απεζωρώσου του ουρανού άνωθεν, και από τις ποιότητες της γης, έμπλησον τους οίκους αυτός σύντου, ίνου και ελαίου, και μπάιξ αγαθοσύνης, και να μεταδώσει και τη σκερανέχωση, δωρούμενος άμα και συμπαρούση, πάντα προς την αιτήματα. Ότι Θεός ελέους εκτιμών και φιλανθρωπίας υπάρχει, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε. Το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα την οικαιαή, και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον, τον αγαθός οικονόμος, αυτός και την δέσποτα, εν αρχιμπράσας των άνθρωπων και θένος αυτών, ως βασιλιά δικτύσεως και εικόν, που καλό είναι των άνθρωπων επί της γης, ποιήσομεν αυτό βοηθών κατά αυτόν, και λαβώ μία, το πλευρό αυτό πλασσάς γυναίκα, είναι η δόνα δαμείπε. Του ταινιωστούν εκ των οστών μου, και σάρξης σαρκών μου, αυτή κληθήστε γενή, ότι εκ του ανδρός αυτής ελειφθεί αυτή. Εν γεν τούτου καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα, και προσκοληθήσετε προς τη γυναίκα αυτού, και έσον το ίδιο εις σαρκαμία. Και ούς ο Θεός συνέζεξε άνθρωπον μη χωριζέτο, αυτός και την δέσποτα, Κύριος Θεός εδάψε ο Χαρισικουράνιου, τους ζούλους του τούτους, τον Ιωάννη και την Γεωργία, και δώστη με τη σκητάφτη, εν πάση είναι του Ανδρή, και τον δούλος του τούτων, είναι σκεφάλη της γυναικός, όπως βιώσου καθαριμά σου. Ευλόγησον αυτούς, Κύριος Θεός ημών, ως ευλόγησας τον Αβραάμ και τη Σάρα. Ευλόγησον αυτούς, Κύριος Θεός ημών, ως ευλόγησας τον Ισαάκ και τη Ρεβέκκα. Ευλόγησον αυτούς, Κύριος Θεός ημών, ως ευλόγησας τον Ιακώβ και πάντας πατριάρχας. Ευλόγησον αυτούς, Κύριος Θεός ημών, ως ευλόγησας τον Ιωσήφ και